Γιατί δεν μένεις λίγο ακόμη? Δεν γίνεται, είναι πολύ αργά. Καλά, θα σε πάω μέχρι έξω, έτσι. Γεια σου, Αθηνά. Γεια σου, Παναγιώτη. In your eyes, got a ticket to the moon. I'll be rising high above the earth so Δεν μου λες, τι, soon. δεν της λες να μας δώσεις τίποτα? Πιανείς? Τις Ούρσουλες. Χωρίς λεφτά αποκλείεται. Δεν περνάει και από εδώ και εκείνος ο Λευτέρης. Αυτόν ξέχασέ τον. Τον τσιμπήσανε. Έλα. Το μάτα από τη μάνα μου δουλεύει στο τμήμα. Ο Φάνης την έπαθε τη δουλειά με τη μικρή. Αλλά πρέπει να την πάρει από την Ούρσουλα. Γιατί εκεί που την αφήνει θα τη χάσει σίγουρα. Πού να την πάει γαμώτο, πού να την πάει στο σπίτι του. Λεφτά, πού είναι τα λεφτά, Επιτρέπετε να μην έχω εγώ? Δεν λέω 1.000, 500, 250, μια ρόδα, αδερφάκι μου. Δεν θέλεις. Άσε με ρε Λουκά. Δεν θέλω. Τι θα πει δεν θέλω? Απέναντι στην πολυκατοικία είναι 3 μοτοσικλέτες. Είσαι? Όχι και να γίνω και κλέφτης. Είδες πως τα λέω. Δεν θέλεις. Πλήρωσες? Ναι. Πάμε. Τι είναι αυτό ρε Λουκά? Σύρμα, με αυτό θα κάνουμε τη δουλειά. Έλα. Ρίξε καμιά ματιά. Κοιτάω. Άντε ντε. Τι κάνετε εσείς εκεί? Κοιτούσαμε αν έχει πολύ αέρα το λάστιχο γύρω στη φυλάκα. Λουκά, στρίβε. Πάρ' τον αμέσως και στρίβε, τ' άκουσες? Άντε, άντε πρωτού το μετανιώσει. Αλήτες.